Γιάννη, πάμε να το πάρουμε. Έχω μάθει ότι ξέρεις κάτι ελληνικά λέξεις. Το έχω να πω τώρα. Have you learned some Greek words? Of course, yeah, I learned Greek words when I was here last year. Tell us one Greek word. Okay, it means welcome and how are you, but I may not pronounce it correctly. Oh, whatever you can do. Okay, I'll try. It's been a year. Bizares! Λεφτά υπάρχουν. Κάποιος σου δάμε λάθος, σου λέω. Yeah, but no, you have to pronounce a little bit more. Bizares! Ένα πολύ πολύ δυνατό χειροκρότημα για πάλι ελληνικά του Telegram. Λέει και καλά ότι έμαθε ελληνικά, αλλά μόνο τις Βιζάρες έχει στο μυαλό του αυτός. Δεν σημαίνει welcome που λέει. Και τις αυτοκίνητα. Για πάμε να δούμε όμως αυτό το GT500 που είναι και αφιερωμένο. Τι θα κάνει. Εσείς κορίτσια είστε έτοιμες για ό,τι σας ζητηθεί. Έχετε έρθει δηλαδή. Πώς. Για δώστε ένα χειροκρότημα εδώ. Αλλά για να τα κάνει αυτά πρέπει να πεις τις Βιζάρες. Και θα οδηγούσαν από το αυτοκίνητο. Και πραγματικά